Η ώρα είναι 6. Ραδιοενημέρωση. Για να έχετε άποψη για όλα όσα συμβαίνουν. Ειδήσεων από τον Βήμα 99,5. Στο μικρόφωνο ο Γιάννης Ανδριτσόπουλος. Κάλεσμα στους Ευρωπαίους ηγέτες να αποφασίσουν αν θα σεβαστούν τη δημοκρατία ή αν θα πάρουν το ρίσκο της ανόδου των ακροδεξιών και λαϊκιστικών δυνάμεων στην Ευρώπη, απίφθινε ο Πρωθυπουργός. Σε συνάντησή του με τον πρόεδρο του κόμματος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς, Πιέρ Λοράν, ο Αλέξης Τσίπρας είπε ότι το μήνυμα είναι πως πρέπει να σεβαστούμε τη δημοκρατία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σύσκεψη του Οικονομικού Επιτελείου της Κυβέρνησης υπό τον Αλέξη Τσίπρα πραγματοποιήθηκε το μεσημέρι στο Μέγαρο Μαξίμου με θέμα τις διαπραγματεύσεις με το Brussels Group. Στο επίκεντρο της σύσκεψης βρέθηκε και το χρηματοδοτικό κενό της χώρας, το οποίο αναμένεται να θέσει ο κύριος Τσίπρας την Πέμπτη στη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρόγραμμα εναλλακτικής ποσοτικής χαλάρωσης που θα χρηματοδοτηθεί εξ ολοκλήρου από ομόλογα της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων πρότεινε από το κόμμα της Ιταλίας ο Υπουργός Οικονομικών Γιάννης Βαρουφάκης. Δήλωσε μάλιστα ότι εισηγείται το σχέδιο αυτό να ονομαστεί πρόγραμμα Μέρκελ. Την ίδια στιγμή, κυβερνητικοί κύκλοι σημείωναν ότι δεν είναι εκτός κυβερνητικής γραμμής η δήλωση Βαρουφάκη περί αναστολής ορισμένων προεκλογικών δεσμεύσεων με στόχο να οικοδομηθεί αμοιβαία εμπιστοσύνη με τους εταίρους. Θα αναλάβω πρωτοβουλίες που προβλέπονται στο πλαίσιο του συντάγματος για να υπάρξει συνένεση. Ρόλος μου είναι να μπορέσω να ενώσω τις δημοκρατικές δυνάμεις ώστε ο τόπος να βρει την αξιοπρέπειά του, είπε ο νέος πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος. Η Ευρώπη δεν είναι μόνο οικονομική ένωση και η Ευρωζώνη δεν φτιάχτηκε για να υπάρχουν χώρες μέσα σε μνημόνια, πρόσθεσε ο κύριος Παυλόπουλος. Το ενδεχόμενο τρίτου προγράμματος για την Ελλάδα εμφανίζεται να απορρίπτει ο Υπουργός Οικονομικών της Γερμανίας, Wolfgang Schäuble, σε συνέντευξή του στην αυστριακή εφημερίδα Der Standard. Ο Αλέξης Τσίπρας λέει ότι δεν θέλει άλλο πρόγραμμα. Ο σεβασμός υπαγορεύει να παραμείνουμε σε αυτό που είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Ποτέ δεν πιέσαμε κάποιον να κάνει κάτι που δεν θέλει να κάνει, είπε ο κ. Schäuble. Δεν ψάχνουμε να βρούμε διάσημους νεκρούς, ψάχνουμε να βρούμε ιστορικές αλήθειες. Δεν έχει καμία σημασία να αναρωτιόμαστε με σκανδαλολογικούς τρόπους ποιος ήταν ο νεκρός, δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Πολιτισμού Νίκος Ξιδάκης κατά την επίσκεψή του στο λόφο Καστά της Αμφίπολης. Μάλιστα, για την ενδεχόμενη σχέση του μνημείου με τον Μέγα Αλέξανδρο, σημείωσε χαρακτηριστικά. Υπάρχει κάποια σημασία? Ανακοίνωση με την οποία διευκρινίζει ότι η αύξηση του ειδικού τέλους μείωσης εκπομπών αερίων ρήπων δεν αφορά μόνο τα τιμολόγια της, ούτε αποφασίζεται από την ίδια, εξέδωσε η ΔΕΗ. Η Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού διευκρινίζει ότι η αύξηση είναι απόφαση της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας και 9 στα 10 ευρώ από το συγκεκριμένο τέλος κατευθύνονται στους ιδιώτες ηλεκτροπαραγωγούς. Η αύξηση του τέλους για μια μέση οικιακή κατανάλωση ανέρχεται στα 3 ευρώ το τετράμινο. Σημειώνεται ότι η ανακοίνωση της απόφασης είχε προκαλέσει την Παρασκευή την έντονη αντίδραση του Υπουργού Ενέργειας Παναγιώτη Λαφαζάνη. Ο κύριος Λαφαζάνης είχε κάνει λόγο για μια απόφαση που ελήφθη τον περασμένο Δεκέμβριο, στην αρχή της προεκλογικής περίοδου και έμεινε στο σιρτάρι, προφανώς σε συμπαιγνία με την απελθούσα κυβέρνηση. Παράλογο συνονθήλευμα ψευδών χαρακτήρισε το Κρεμλίνο την πολύ επικριτική εναντί της Ρωσίας απόφαση που υιοθέτησε το Ευρωκοινοβούλιο σχετικά με το φόνο του Μπόρις Νεμτσόφ. Η Μόσχα κατηγόρησε τους ευρωβουλευτές ότι βλάπτουν τις προσπάθειες εξομάλυνσης των σχέσεων ανάμεσα στη Μόσχα και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το Ευρωκοινοβούλιο, στην απόφαση που είχε υιοθετήσει, κατηγόρησε το Κρεμλίνο ότι μετατρέπει τη Ρωσία σε κράτος που χαρακτηρίζεται από την καταπίεση, τις ομιλίες μίσους και τον φόβο και όπου καθίσταται δυνατή φόνοι όπως αυτός του Νεμτσόφ. Χωρίς θεατές διεξάγονται σήμερα οι αγώνες της Super League. Στο πρώτο αποτέλεσμα της 28ης αγωνιστικής, Εργοτέλης Παναθηναϊκός 0-2. Αυτή την ώρα αναμετρώνται Ατρόμητος Πανθρακικός, με το σκορ αυτή την ώρα να διαμορφώνεται στο 1-0 και στις 7.30 ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης. Και ο καιρός, γενικά έθριος αύριο στην Αττική, τοπικές νεφώσεις στις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες, η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 4 έως 15 βαθμούς Κελσίου. Μείνετε στο ράδιο ενημέρωση. Μείνετε απόλυτα ενημερωμένοι. Στους 92,2. Γιατί σε συμφέρει να περνάς τα διόδια με E-Way? Απλό. Αν για παράδειγμα χρησιμοποιείς καθημερινά τον αυτοκινητόδρομο στο κλειδί, με το πρόγραμμα E-Way κλειδί Local μπορείς περνώντας ηλεκτρονικά να πληρώσεις για τη διέλευσή σου έως και μόνο 44 λεπτά από 2 ευρώ και 20 λεπτά που θα πληρώνεσαι εις πράκτορα. Δηλαδή οικονομία έως και 80%. Ακόμα το σκέφτεσαι?
Απόκτησε και εσύ το e-way δωρεάν στο 2410 74 14 40. Στα σημεία εξυπηρέτησης πελατών του αυτοκινητόδρομου Αιγαίου ή μπες στο aegeanmotorway.gr. e-way. Κόβεις δρόμο και έξοδα. Έτοιμοι, άρχισαστε. Πώς σε λένε? Νικόλα. Να σας πω κάτι. Ο πατέρας μου λέει. Ξέρω. Όλοι οι Έλληνες θέλουμε κούρεμα. Άκου λοιπόν, σου έχω νέα. Μην ψάχνεσαι. Υπάρχει το Κουρίον στην Τσακάλοφ 4. Εκεί να πας. Το Κουρίον. Όπως τον παλιό καλό καιρό. Να πας στην Μαρία Κοτσακτσίδου. Να πας στο Κουρίον. Σημείωνα Νικολάκη. 2351 0 24 537. Και πού σε Νικολάκη? Πες το και στον μπαμπά σου. Το Κουρίον. Κούρεμα στο άψε σβήσε. Τέλος, με τις υγείες σας. Καλώς τους. Από εδώ ο κύριος και η κυρία ψαγμένου. Καλημέρα, παιδιά. Καλοί φίλοι. Άνθρωποι που την έχουν ψάξει πολύ. Και τελικά βρήκαν εμάς, τα Welcome Stores, την ελληνική αλυσίδα ηλεκτρικών. Εδώ βρήκαν ανθρώπους που μπορούν να εμπιστευτούν. Τιμές καθαρές, προσφορές που δίνουν λύσεις. Έμαθαν ότι μόνο ρωτώντας μαθαίνεις. Και εδώ έχεις κάποιον να ρωτήσεις. Γιατί από μια τεράστια ποικιλία συσκευών πρέπει να βρεις εκείνη που πραγματικά χρειάζεσαι Στην τιμή που σε βολεύει. Ο κύριος και η κυρία ψαγμένου επιλέγουν Welcome Stores. Δεν έχουν ούτε λεπτό, ούτε λεφτά για χάσιμο. Εσείς Welcome Stores. Ας το πάνω μας. Στην Κατερίνη, Welcome Stores Αητσίδης, Ιασονίδη 105. www.ενημέρωση922.gr. Μας ακούτε κάνοντας κλικ. Καλησπέρα σας αγαπητοί ακροατές και σήμερα καλώς ήρθατε στη χαμηλή πτήση του Σαββάτου 14 του Μαρτίου. Οι κυβερνήτες της εκπομπής Κώστας Φωτιάδης και Παντελής Αϊναλής σας εύχονται μια καλή πτήση και σήμερα. Λοιπόν Παντελή, μία ακόμα εκπομπή από απλούς πολίτες σε απλούς πολίτες και είδα ένα πάρα πολύ ωραίο άθρο του Περικλή Κοροβέση, το οποίο θέλω να πω δύο λόγια πριν να συνεχίσουμε με τη συνέντευξη ζωντανά εδώ με τον Δημήτρη τον Καζάκη. Λοιπόν, λέει, τι να ξέρει άρα για την Ευρώπη η μεγάλη πλειονότητα αυτού του λαού και πιο συγκεκριμένα για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους θεσμούς της. Δεν έχουμε κάποια δημοσκόπηση ή μια έρευνα για να δούμε τι γνωρίζει ο νεοέλληνας για αυτή την υπερεθνική δύναμη που καθορίζει τη ζωή του και ανά πάσα στιγμή μπορεί να τον στείλει να κοιμάται στο δρόμο και να τρώει από τα σκουπίδια. Ποια είναι η Κομισιόν που μας κυβερνάει χωρίς να ελέγχεται από κανένα? Τι αρμοδιότητες έχει το Ευρωκοινοβούλιο που αρνείται να το ψηφίσει το περίπου 60% των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ποιο είναι το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και σε τι διαφέρει από το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ποιες είναι οι αρμοδιότητες του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εποπτεύει το εθνικό δίκαιο? Σε ποιον ανήκει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, Παντελή? Τι να λένε άραγε όλες αυτές οι συνθήκες που έχουμε υπογράψει? Το ευρώ είναι εθνικό νόμισμα ή συνάλλαγμα? Λοιπόν,
Πριν από την κρίση λοιπόν και σύμφωνα με τις δικές του εμπειρικές παρατηρήσεις του κυρίου Περικλή, βέβαια εγώ συμφωνώ σε αυτά, γι' αυτό και τα διαβάζω να τα ακούσουν και οι συμπατριώτες μας. Οι πιο πολλοί λοιπόν από τους συμπατριώτες μας πίστευαν πως το ευρώ ήταν για να μας εξυπηρετεί όταν κάνουμε οργανωμένα ταξίδια στην Ευρώπη και για να μας απαλλάξει από τους υπολογισμούς να μετράμε ισοτιμίες όταν θέλαμε να ψωνίσουμε φθηνά. Οι πιο διανοούμενοι από τους καταναλωτές πίστευαν πως η Ευρωπαϊκή Ένωση με το μαγικό της ραβδί θα μας έδινε το επίπεδο ζωής της Ευρώπης και θα είχαμε όλα τα καλά σε κάθε τομέα της ηλικής ή πνευματικής ζωής, και η προσγείωση λοιπόν ήρθε απότομα. Έτσι είναι. Οι μύθοι καταρρίπτονται κάποια στιγμή. Λοιπόν, και στα 5 χρόνια λοιπόν της κρίσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση επέφερε στην Ελλάδα μια καταστροφή σε όλα τα επίπεδα που ο ΣΕΣ Χαλιμή τη συγκρίνει με την καταστροφή που υπέστη η Γαλλία κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και αυτό μας εξουσιοδοτεί να κάνουμε μια άλλη σκέψη. Μήπως λοιπόν η σημερινή Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως έχει διαμορφωθεί αντικειμενικά, είναι η σύγχρονη μορφή του κλασικού ιμπεριαλισμού της Ευρώπης, όταν οι βαρβαρικές πολεμικές ορδές διαμέλυσαν τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που είχε φτάσει στην πλήρη παρακμή της και δημιούργησαν κράτη. Τη σημερινή Ευρώπη. Ήταν οι πρώτοι λοιπόν τζιχαντιστές που δεν είχαν άλλο πολιτισμό παρά μόνο την καταστροφή και τον πόλεμο, Παντελή. Η ιστορία λοιπόν της Ευρώπης είναι η ιστορία των πολέμων με αποκορύφωμα τους 2 παγκόσμιους πολέμους. Και λέει και άλλα πολλά πράγματα που μπορείτε να μπείτε μέσα και να τα διαβάσετε. Υπάρχει το άρθρο. Υπάρχει το άρθρο χαμηλές στο πτήσεις. Facebook. Να υπενθυμίσω χαμηλές πτήσεις στο Facebook. Χαμηλές πτήσεις @gmail.com για τα email σας, για ερωτήσεις, για προτάσεις, για οτιδήποτε, και στο YouTube φυσικά οι παλιότερες εκπομπές μας στον ίδιο λογαριασμό. Λοιπόν, και να θα βάλουμε προχωρήσουμε λιγάκι το Δημήτρη τον Καζάκη, ο οποίος δεν ξέρω να μας ακούει. Ναι, σας ακούω. Λοιπόν, Δημήτρη, τι κάνεις, είσαι καλά? Όσο μπορούμε να είμαστε. Όσο μπορείς. Ναι. Να πούμε, ο κύριος Καζάκης είναι κοντά μας σήμερα, είναι οικονομολόγος με μεγάλη εμπειρία στο εξωτερικό και στην Ελλάδα και ιδρυτικό μέλος του ΕΠΑΜ, του Ενιαίου Παλαϊκού Μετώπου. Καλησπέρα σας και από μένα, κύριε Καζάκη. Καλώς ήρθατε. Τι γνώμη έχετε εσείς για το που πάει η Ευρώπη σήμερα? Για δώστε μας το στίγμα. Πώς το νομίζαμε, διάβασε ο Κώστας πριν, πώς το νόμιζε ότι θα ήταν ο ελληνικός λαός, αλλά τώρα αρχίζουν και φαίνονται κάποια πράγματα. Εσείς πώς το βλέπετε? Τα δεδομένα νομίζω ότι μιλούν από μόνα τους, αλλά δεν είναι μόνο η κρίση, η κατάσταση που έχει περιέλθει η Ελλάδα, αλλά είναι και η συνολικά η ευρωπαϊκή οικονομία, δηλαδή η οικονομία της Ευρωζώνης που είναι τα λίστια. Δηλαδή αυτή τη στιγμή συντηρείται με μια τρομακτική χρηματοδότηση που ξεκίνησε τη Δευτέρα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, 1,1 τρισεκατομμύρια ευρώ από το πουθενά θα δοθούν στις τράπεζες, μάλλον έχουν ξεκινήσει να δίνονται στις τράπεζες διαμέσου αγοράς ομολόγων, από κρατικών ομολόγων από αυτές. Παρατηρούμε το ευρώ να κατρακυλάει. Αυτό με τις τράπεζες που συμβαίνει στις δικές μας γίνεται και στις τράπεζες της Ευρώπης? Για δώστε μας μια εικόνα, γιατί εμείς δεν ξέρουμε πολύ, δεν ακούμε τι γίνεται. Γίνεται βεβαίως, αλλά δεν γίνεται στην έκταση που γίνεται με τις ελληνικές τράπεζες. Αλλά με τις γερμανικές και τις ιταλικές, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αγοράζει κρατικά ομόλογα που έχουν με σκοπό να ενισχύσει τη δυνατότητα να μην, να το πούμε έτσι, καταρρεύσουν οι τράπεζες αυτές. Μάλιστα τελευταία δημοσιεύτηκαν τα τεστ αντοχής από τις Ηνωμένες Πολιτείες και βγάζουν τις δύο μεγάλες ευρωπαϊκές τράπεζες, τη Deutsche Bank και τη Santander, για την οποία δόθηκαν λεφτά στην Ισπανία προκειμένου να την διασώσει πριν 2 χρόνια, ότι πλέον είναι χρεοκοπημένες τράπεζες, δεν αντέχουν επιστροφή σε κατάσταση κρίσης στο χρηματοπιστωτικό τομέα. Έλεγαν προηγουμένως ότι το ευρώ υποχωρεί σαν νόμισμα γενικών συναλλαγών, ή αν θέλετε αποθεματικό νόμισμα. Ενισχύεται εναντί αυτού το δολάριο. Το Φεβρουάριο βγήκαν στοιχεία, η βιομηχανική παραγωγή στην Ευρωπαϊκή Ένωση έπεσε και έπεσε μάλιστα ιδιαίτερα στα είδη ευρείας κατανάλωσης, που σημαίνει ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στο τζίρο στην αγορά, να το πούμε έτσι, σε ολόκληρη την Ευρωζώνη. Έχει αποπληθωρισμό όλη η Ευρώπη, κύριε Καζάκη? Έχει μπει σε διαδικασία αποπληθωρισμού, γι' αυτό ξεκίνησε η τράπεζα να δίνει τα 3 εκατομμύρια
Το ενδιαφέρον είναι ότι δεν πρόκειται να αντιμετωπιστεί ο αποπληθωρισμός και μας δημιουργεί και εμάς ένα επόμενο πρόβλημα, ειδικά για τις χώρες που έχουν έλλειμμα, εξωτερικό έλλειμμα, όπως είναι η Ελλάδα. Η πτώση του ευρώ αυτή τη στιγμή είναι σε σχέση με το δολάριο είναι 1 ευρώ, 1 δολάριο 0,4, δηλαδή πηγαίνει σιγά σιγά να πάει στο 1 προς 1 και θα πέσει κάτω και από το 1 προς 1 το ευρώ προς το τέλος του χρόνου. Να ξέρετε ότι αυτό δημιουργεί τρομακτικό πρόβλημα στις οικονομίες τώρα, ειδικά τις ελλειμματικές, γιατί πρέπει να αγοράζουν επιπλέον χαρτονόμισμα, επιπλέον συνάλλαγμα δηλαδή, για να μπορέσουν να κάνουν να καλύπτουν το εξωτερικό του ισοζύγιο. Παράδειγμα, όσο το ευρώ ήταν υψηλά, 1,33 που ήταν 1,34, διευκόλυνε το να έχεις ευρώ, διότι αγόραζες περισσότερα δολάρια. Οι περισσότερες συναλλαγές γίνονται σε δολάρια. Έτσι λοιπόν το να έχεις δολάρια, το να μπορέσει να έχεις το ευρώ πιο ακριβό από το δολάριο, διευκόλυνε την αγορά συναλλάγματος. Τώρα όμως που πέφτει, θα χρειαστούν περισσότερα δολάρια να αγοραστούν οι χώρες, ειδικά οι χώρες που έχουν έλλειμμα. Και αυτό θα τους δημιουργήσει πολύ μεγάλο πρόβλημα στις εξαγωγές τους, στις εισαγωγές τους, και μάλλον θα χρειαστούν οι χώρες να δανειστούν εκ νέου ώστε να συμπληρώσουν ή να δημιουργήσουν συναλλαγματικά αποθέματα. Και αυτό θα επιδεινώσει δραματικά την κατάσταση, χώρια για το γεγονός ότι οι τράπεζες έχουν χρεοκοπήσει και απλούστατα συζητάμε τώρα πώς θα διασωθούν σε βάρος των λαών. Μάλιστα. Αυτή είναι η κατάσταση που ζούμε. Είχατε προβλέψει, να το πω, ή προφητέψει ότι στην Κύπρο θα γίνει το κούρεμα, το bail-in, και τώρα σε ένα άρθρο σας στο blog σας λέτε ότι θα ενδέχεται να συμβεί το ίδιο και στη χώρα μας. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην συμβεί στη χώρα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το θέμα είναι πότε. Δεν ξέρει κανένας, αυτό δεν το γνωρίζει. Ήδη το Φεβρουάριο οι τράπεζες άντλησαν από το ευρωσύστημα 104 δισεκατομμύρια. Φτάσαμε δηλαδή στο επίπεδο που αντλούσαν πριν την ανακεφαλαιοποίηση που τους έγινε, φορτώνοντας χρέη στον ελληνικό λαό, δηλαδή τα 50 δισεκατομμύρια αυτά που συνολικά δόθηκαν προς τις τράπεζες, και έτσι αργά ή γρήγορα πρέπει να πάνε σε νέα ανακεφαλαιοποίηση. Μάλιστα. Οι τράπεζες. Που σημαίνει καινούριο μνημόνιο, κύριε Καζάκη. Το ζήτημα είναι ότι τα λεφτά αυτά θα πρέπει να τα πάρουμε από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό. Ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός από τη δική του συνθήκη λέει ότι για να χρηματοδοτήσει τράπεζες χρειάζονται δύο πράγματα. Πρώτον, σχέδιο bail-in και μνημόνιο. Το σχέδιο bail-in είναι κάτι ανάλογο με αυτό που συνέβη στην Κύπρο. Να ρωτήσω κάτι ακόμα. Γράφετε σε ένα άρθρο σας πάλι στο blog ότι με τροπολογία κυβέρνηση θα μπορεί να δεσμεύσει το σύνολο των κεφαλαίων των ΑΦΗ και των ασφαλιστικών φορέων και τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Δηλαδή, τι ακριβώς θα γίνει σε αυτήν την περίπτωση τώρα? Έχει καταθετηθεί τροπολογία στο νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση. Μάλιστα. Το οποίο συζητιέται στη Βουλή από Δευτέρα. Πάντως ο κόσμος μαθαίνει για το νομοσχέδιο ανθρωπιστική κρίση, δεν μαθαίνει για αυτό το πράγμα. Για την τροπολογία. Ναι, εδώ τι γίνεται τώρα? Είναι το γνωστό ότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν παρέχουν την πληροφόρηση που γίνεται. Εν τω μεταξύ η αντιπολίτευση πλέον δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Οπότε δεν μπορείς να μάθεις τι συμβαίνει. Η συγκεκριμένη τροπολογία κατατέθηκε προχθές στο Κοινοβούλιο και προβλέπει το εξής: μια τροποποίηση του παλιού νόμου που προέβλεπε τη μετατροπή των κεφαλαίων των ασφαλιστικών φορέων και των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, όπως είναι τα νοσοκομεία, τα πανεπιστήμια, τα επιμελητήρια, οι σύλλογοι, οι ιατρικοί σύλλογοι, οι δικηγορικοί σύλλογοι και όλα αυτά. Είναι ασφαλιστικοί φορείς, είναι τα ασφαλιστικά ταμεία. Ναι. Να μετατρέπονται σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου κατά την κρίση της Τράπεζας Ελλάδας. Αλλά μέχρι εκείνο που δεν επηρεάζει την ταμειακή επάρκεια των φορέων αυτών. Αυτό προέβλεπε παλιά ο νόμος. Δηλαδή θα μπορούσες να πάρεις τα κεφάλαια, να τα αξιοποιήσεις χωρίς να θίγεις την ταμειακή επάρκεια. Δηλαδή, να αφήσεις κεφάλαια από το περίσσεμα, στους φορείς και στα νήπη ΔΕΛΤΑ, ώστε να μπορούν να καλύπτουν τις υποχρεώσεις τους. Μάλιστα. Με την τροπολογία την καινούργια τώρα
η κυβέρνηση μπορεί να πάρει το σύνολο των κεφαλαίων, πολύ ωραία, χωρίς να νοιάζεται για το αν θα υπάρχει ταμειακή επάρκεια. Μάλιστα. Μήπως όλα αυτά οδηγούν σε, ας το πούμε, σε αναλογιστικές μελέτες για να τα ξεπουλήσουν και αυτά, να τα ιδιωτικοποιήσουν? Προφανώς θα πάρουμε έτσι αλλιώς τα ασφαλιστικά ταμεία ειδικά, αλλά και τα υπόλοιπα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην ουσία ζουν με δανεικά. Μάλιστα. Οι ασφαλιστικοί φορείς δανείζονται για να βελτιώσουν τις συντάξεις. Και ο λόγος βεβαίως είναι διπλός. Από τη μια, η λαιλασία των αποθεματικών τους επί χρόνια, με αποκορύφωμα το PSI το 12, όπου κατά 77% χάσαν τα κεφάλαιά τους τα ασφαλιστικά ταμεία. Μάλιστα. Και από την άλλη, λόγω της τεράστιας μεγένθησης ανασφάλισης της εργασίας. Σήμερα 1 στους 3 εργαζόμενους είναι ανασφάλιστος. Μαζί, αν προσθέσουμε σε αυτό και την τεράστια ανεργία. Και οι μικρές επιχειρήσεις έχουν μεγάλο πρόβλημα, κύριε Καζάκη. Οι μικρές επιχειρήσεις και πολλές από τις μεγάλες έχουν μεγάλο πρόβλημα. Εγώ δεν γνωρίζω ελάχιστους ανθρώπους που είναι καλά, και οικογενειακές επιχειρήσεις είναι κατά το πλείστον αυτές που αντέχουν ακόμη. Βεβαίως, όταν τελευταία ανακοινώθηκε ότι οι ελευθεροεπαγγελματίες, μόνο οι ελευθεροεπαγγελματίες χρωστάνε 12,5 δισεκατομμύρια ασφαλιστικές εισφορές στον ΟΑΕ. Και έναν ΟΑΕ που δεν προσφέρει τίποτα. Δηλαδή, αν χρειαστείς οδοντίατρο, αν χρειαστείς οτιδήποτε, δεν έχει δυνατότητα το ταμείο να σου δώσει. Άρα το εντυπωσιακό είναι ότι, για παράδειγμα, οι ελευθεροεπαγγελματίες στον τελευταίο οικονομικό χρόνο, το 2013, δήλωσαν εισόδημα 7,5 δις και χρωστάνε 12,5 δις μόνο στον ΟΑΕ. Μάλιστα. Αυτοί έχουν εξοδοθεί, τους έχουν τελειώσει. Και την ουσία τώρα τι σου λένε, θα σου παίρνω από τα ασφαλιστικά ταμεία το ρευστό, και αν σου δημιουργήσω ζημιές, τότε μπορείς να κυνηγήσεις το δημόσιο για ζημιές. Αλλά εν τω μεταξύ, το πώς θα πληρώνει συντάξεις ή υποχρεώσεις δεν σου λέει κανένας. Μάλιστα. Είναι το προθάλαμος για να σου βγουν μεθαύριο και να σου πούν το εξής. Το ταμείο σου δεν επιβιώνει. Δεν επιβιώνει, οπότε πήγαινε σε ιδιωτική ασφάλιση. Μάλιστα. Ή βάλε τους ιδιώτες μέσα να στο εξηγιάνουν. Μια άλλη ερώτηση ήθελα να ρωτήσω για τον ΟΣΑ. Είναι και την περίφημη εργαλειοθήκη του. Λέτε σε μια παράγραφο ότι από τα τέλη της δεκαετίας του 80 μέχρι το 2009 ο ΟΣΑ ήταν εκείνος που με τις εκθέσεις του εκθίαζε και ενθάρρυνε τις πολιτικές που οδήγησαν την Ελλάδα στην τρομακτική υπερχρέωση. Και η ερώτηση είναι ως εξής. Αυτοί που μας συμβουλεύανε τότε και υπερχρεώθηκαν, δηλαδή τους άκουγαν οι κυβερνήσεις, τώρα έρχονται για να πείσουν τις κυβερνήσεις το πώς θα ξεχρεώσουμε? Δηλαδή... αυτό είναι ένα ρητορικό ερώτημα κατά τη γνώμη μου, που δεν έχει να κάνει με την πραγματικότητα, διότι εγώ θυμάμαι, έχω στο αρχείο μου τις εκθέσεις του ΟΣΑ όλες από το 1985. Θυμάμαι το 1987 είχε γίνει μεγάλο θέμα όταν είχε βγει μια αντίστοιχη εργαλειοθήκη του ΟΣΑ και ζητούσε ιδιωτικοποίηση όλης της δημόσιας διοίκησης. Λοιπόν, όσο οι κυβερνήσεις έπαιρναν μέτρα από την εργαλειοθήκη του ΟΣΑ, η ΟΣΑ έβγαινε μετά με νέα έκθεση και έλεγε μπράβο, καλά κάνετε και καλά πάτε. Και βγαίναν οι πρωθυπουργοί, όλοι οι πρωθυπουργοί, και λέγανε ορίστε, μας το λέει και ο ΟΣΑ ότι πάμε καλά. Ναι. Για αυτούς που δεν ξέρουν, τι είναι ο ΟΣΑ, κύριε Κασάκη? Ο ΟΣΑ είναι ο Οικονομικός Οργανισμός Συνεργασίας και Ανάπτυξης, όπως λέγεται. Δημιουργήθηκε στη δεκαετία του 60 με πρωτοβουλία των ΗΠΑ. Είναι ένας μηχανισμός διακρατική οργάνωση είναι. Με συμβουλευτικό χαρακτήρα, δηλαδή είναι σύμβουλοι. Ναι, στην πραγματικότητα δημιουργήθηκε για να μπορούν το πολιτικό προσωπικό μιας χώρας και κυρίως οι γραφειοκράτες μιας χώρας, δηλαδή η διοίκηση μιας χώρας, να μπορεί να οσμώνεται με τη διοίκηση των υπολείπων και μέσω αυτού να ασκούν κυριαρχία οι Αμερικανοί. Οι συμβουλές που δίνει ο ΟΣΑ είναι δωρεάν ή τις πληρώνουμε? Όχι, πληρώνουμε. Πληρώνουμε. Βεβαίως, η εργαλειοθήκη αν θυμάστε την εργαλειοθήκη του ΟΣΑ με την κυβέρνηση Σαμαροβενιζέλου, μας στήχησε 900 χιλιάρικα. Μάλιστα. Πληρώνουμε λοιπόν για να μας συμβουλεύουν.
Τώρα δεν ξέρω τώρα τι θα γίνει με την task force που θα φέρουν. Ναι. Γιατί αυτό που συμφωνήθηκε την Παρασκευή είναι να έρθει μια task force, μια δύναμη κρούσης όπως λέγεται, από τον ΟΣΑ στην Ελλάδα, ώστε να επιβλέψει τις νέες μεταρρυθμίσεις που θα γίνουν. Τώρα ποιος τους πληρώνει και τι γίνεται δεν ξέρω. Μάλιστα. Λίγο να μιλήσουμε για το ΣΥΡΙΖΑ και τις προγραμματικές δηλώσεις του. Είχε μιλήσει για διαγραφή χρέους πριν τις εκλογές. Τώρα πάλι κάνει κάποιες δηλώσεις, κάποιοι υπουργοί για τη διαγραφή και για το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Τι γίνεται στην πράξη? Δηλαδή... έχει υπογράψει την αναγνώριση πλήρως του χρέους και την έγκαιρη καταβολή του πλήρως και εγκαίρως, όπως λέει η συμφωνία της 20 Φεβρουαρίου. Κάποιος που θέλει να το δει αυτό, πού μπορεί να πάει για να δει? Θα πρέπει να πάρει το κείμενο. Ναι. Είναι το κείμενο, η ανακοίνωση του Eurogroup της 20 Φεβρουαρίου. Έχει κυκλοφορήσει, υπάρχει και στα αγγλικά, που θα το πρότεινα να διαβάσει στα αγγλικά, αλλά υπάρχει και στα ελληνικά, από όσο γνωρίζω. Ναι. Δύσκολο να το βρει κάποιος, ενδεχομένως, γιατί δυστυχώς η ελληνική κυβέρνηση δεν φροντίζει να κάνει επίσημη μετάφραση και να αναρτά στις ιστοσελίδες της τις συμφωνίες αυτές, αλλά υπάρχει. Αν μπει κανένα στο Consilium, το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο δηλαδή, στην ειδική αναφορά που έχει για το Eurogroup, θα τις βρει όλες τις ανακοινώσεις εκεί μέσα. Μάλιστα. Μία υφυπουργός, η κυρία Νάντια Βαλαβάνη, μας είπε ούτε λίγο ούτε πολύ, πριν λίγο καιρό, ότι είναι πατριωτικό μας καθήκον να πληρώσουμε τον έμφυα και όλους μας τους φόρους. Ναι. Και ας πούμε θεωρητικά, για χάρη της κουβέντας, ότι έτσι είναι και ας συμφωνήσουμε. Ερώτηση, έχει ο κόσμος λεφτά να πληρώσει? Ξέρω εγώ, έχει. Ξέρω εγώ. Γιατί εγώ από ό,τι ξέρω δεν ξέρω. Μίλησε για αυτούς που έχουν, και κυρία Βαλαβάνη. Ένα δεύτερο, συγγνώμη Παντελή, είναι πατριωτικό καθήκον και της κυβέρνησης να γνωρίσει ο κόσμος λογιστικά αυτό το χρέος πριν να το πληρώσει? Νομίζω ότι το πρώτο πράγμα, το πρωτεύον πατριωτικό καθήκον είναι να λες όχι όταν σε εκβιάζει ξένη δύναμη. Μάλιστα. Από τη στιγμή που η κυβέρνηση λέει ναι και υποχωρεί σε εκβιασμούς ξένης δύναμης, όπως για παράδειγμα τους εκβιασμούς που δεχόμαστε αυτή τη στιγμή από τον Ντάιζεμπλουμ ή από τον Τράγκη, τότε με συγχωρείτε, δεν μπορεί να επικαλείται το πατριωτικό καθήκον του Έλληνα. Ναι. Όταν είσαι Τσολάκογλου, δεν μπορεί να μιλάς με όρους πατριωτισμού στον κόσμο. Ναι, επειδή το ΕΠΑΜ έχει μιλήσει για κατοχή και πολλοί λέγανε τι υπερβολές είναι αυτές. Αυτό πώς, με τι επιχείρημα μπορείτε να το στηρίξετε? Κοιτάξτε να δείτε. Πρόσφατα κυκλοφόρησε ένα ντοκιμαντέρ το οποίο έχει κάνει πάρα πολύ έχει φέρει μεγάλη αναστάτωση στη Γερμανία, όπως και σε άλλες χώρες που προβάλλεται. Στην Ελλάδα ακόμη δεν έχει προβληθεί. Προβάλλεται από τα κρατικά κανάλια στη Γερμανία και είναι μια σειρά δημοσιογράφοι Γερμανοί οι οποίοι αναδεικνύουν το πρόβλημα της Ελλάδας. Ναι. Συζητώντας με στελέχη του ΔΝΤ και της Κομισιόν, δηλαδή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ξέρετε τι λένε εκεί? Συζήτηση. Λένε ότι δυστυχώς η Ελλάδα έχει τεθεί υποκατοχή μιας απάτριδων τεχνοκρατών. Η φράση αυτή είναι του Ντεγκόλ του 1965, όταν ο Ντεγκόλ μιλούσε για τους γραφειοκράτες των Βρυξελών, τους έλεγε απάτριδες τεχνοκράτες, και ότι δεν μπορούν να έχουν άποψη για το τι συμβαίνει σε μια χώρα και το τι ακριβώς, ποια είναι η κατάσταση. Παρ' όλα αυτά όμως μας επιβάλλουν ολόκληρο κυβερνητικό πρόγραμμα. Δείτε, τίποτα από ό,τι κάνει η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή δεν είναι απόφαση δική της. Είναι απόφαση μετά από εκβιασμό και επιβολή ξένων δυνάμεων. Και κυρίως των Βρυξελών και του Βερολίνου. Πώς είναι, σε τέτοιες συνθήκες λοιπόν είμαστε υποκατοχή. Κατοχή δεν σημαίνει σώνει και καλά ότι βρισκόμαστε με στρατιωτικό τρόπο. Κατοχή σημαίνει ασκώ φυσική εξουσία πάνω σε κάποιον ή σε κάτι. Εδώ ασκούν φυσική εξουσία. Φυσική εξουσία γιατί αυτοί παίρνουν τις αποφάσεις. Μάλιστα. Κάτι για τη Δενειακή Σύμβαση. Η πρώτη Δενειακή Σύμβαση πέρασε μέσα από τη Βουλή αντικοινοβουλευτικά. Δηλαδή δεν είχε τον απαραίτητο αριθμό των 180 βουλευτών. Αλλά δεν πέρασε καν. Ναι, αλλά λένε ότι τον Ιούλιο του 10. Ναι, και η δεύτερη πέρασε ως πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Με πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Με πράξη, ναι. μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, όλα αυτά είναι παράνομα. Ναι. Έτσι, με βάση το διεθνές δίκαιο και με το Σύνταγμα. Είναι παράνομα. Βεβαίως. Ζητάνε όμως από το λαό
πάνω σε αυτά που εκραίουν από όλη αυτή την κατάσταση, να είναι σύνομος και επιθύνιος και να πληρώνει τις νόμιμες υποχρεώσεις του σε αυτές τις παράνομες συμβάσεις που τελικά καταργούν και την εθνική κυριαρχία. Δεν υπάρχει ασυλία λόγω άσκησης εθνικής κυριαρχίας, το ανεφόρον και αμετάκλητα. Τι λέτε σε όλα αυτά, γιατί ο λαός δεν έχει ξεσηκωθεί ακόμα? Για μένα η υποχρέωσή μου απέναντι στο κράτος προϋποθέτει δύο βασικές, έχει συνταγματικά να το πούμε έτσι, έχει δύο βασικές προϋποθέσεις. Πρώτον, να την αποδέχομαι, δηλαδή όχι υποκειμενικά, αντικειμενικά, δηλαδή να με χειροτήσει ο άλλος και να πληρεί τα δικαιώματά μου, να σέβεται το κράτος τα δικαιώματά μου. Δηλαδή δεν μπορεί να με εξωθήσει σε πτώχευση ή σε καταστροφή ή να μου δημεύσει για τον οποιονδήποτε λόγο την περιουσία μου. Και το δεύτερο, να έχω φορτωτική ικανότητα. Μάλιστα. Πέστε μου τι από τα δύο ισχύει. Τίποτα. Γι' αυτό έχουμε φτάσει στα 76 δισεκατομμύρια το Φεβρουάριο, δηλαδή κλείσαμε τα 76 δισεκατομμύρια οφειλές προς την εφορία. Ναι. Αυτά, αν εξαιρέσουμε περίπου 30 δισεκατομμύρια που είναι χρέη παλιών εταιριών που έχουν κλείσει και τα χρέη που προέρχονται από τον ευρύτερο δημόσιο τομέα, δηλαδή το οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, ΔΕΚΟ και τα ρέστα, τα υπόλοιπα 40 τόσα δισεκατομμύρια, περίπου 46 δισεκατομμύρια, είναι χρήματα τα οποία τα χρωστάει ο ελληνικός λαός, γιατί λόγω της φορολογικής πολιτικής που επιβλήθηκε από το 2010 και μετά. Λέγαμε προηγουμένως για τον ΟΣΑ. Έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, ας κοιτάξουμε τα νούμερα του ΟΣΑ. Γιατί πάντα χρησιμοποιούμε τα χειρότερα? Όταν ο ΟΣΑ μπορεί εύκολα κάποιος να μπει και να δει τη σύγκριση ανάμεσα στη φορολογική επιβάρυνση του μέσου νοικοκυριού στην Ελλάδα και το μέσον όρο του ΟΣΑ. Δηλαδή, αν πάρουμε μια οικογένεια που έχει 2 παιδιά και 2 μέλη της έχουν εισόδημα, λοιπόν, μια τετραμελής οικογένεια, δηλαδή με τους 2 γονείς που δουλεύουν και έχουν και 2 ανήλικα παιδιά. Αυτή η οικογένεια σήμερα στην Ελλάδα, μάλλον με στοιχεία του 2013, δεν έχουν συμπληρωθεί το 2014 στοιχεία, το 2013 αυτή η οικογένεια πληρώνει 43% του διαθέσιμου εισοδήματός σε φόρους. Ενώ ο μέσος όρος του ΩΣΑ, της αντίστοιχης οικογένειας του ΩΣΑ, όλων των κρατών του ΩΣΑ δηλαδή, ο μέσος όρος είναι 26%. Μάλιστα. Πώς είναι δυνατόν να απαιτείς από μια τέτοια οικογένεια σε ύφεση, με ανεργία, με συρρίκνωση της δουλειάς, με πτώση της οικονομίας που συνεχίζεται και όλα αυτά τα πράγματα, να πληρώνει 46, κοντά το μισό διαθέσιμο εισόδημα? Πώς θα επιβιώσει? Καλά, τώρα έχουν γίνει. Λοιπόν, ωραία όλα αυτά, πολύ ενδιαφέροντα. Μην φύγετε. Και άλλες ερωτήσεις πολλές. Θα κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και θα ξαναεπιστρέψουμε. Βεβαίως. Μας μάρανες. Μας τη φέραν οι βάρβαροι, μας τα πόσαν με δώρα, με χατρούλες πολύχρωμες και κουτιά κοκακόλα. Μας τη φέραν οι βάρβαροι, μας πλωβώσαν στο ψέμα, μας τρελάναν στα πέναλτι και δεν έχουμε τέρμα. Δεν μπορώ να την βρω με κομπιούτερ και με κουμπάκια. New Age ανώ, σεξ τράχτο και τρώει με τσατσίκι και με σουβλάκια. Δεν μπορώ να την βρω με κομπιούτερ και με κουμπάκια. New Age ανώ, σεξ τράχτο και τρώει με τσατσίκι και με σουβλάκια.
εσύ μας μάρανες, εσύ μας μάρανες. Γερμανίδες τουρίστριες που διψάνε για σπέρμα, Ιαπωνέζοι βρικόλακες με καλώδια στο αίμα, στεκηθήκαν στο Σύνταγμα από δούριο ύπο, με καπνούς και με λέιζερ και μας πιάσαν στον ύμνο. Δεν μπορώ να τη βρω με κομπιούτερ και με κουμπάκια. New Age and rock, σεξ στο κέντρο με τσατσίκι και με σουβλάκια. Δεν μπορώ να τη βρω με κομπιούτερ και με κουμπάκια. New Age and rock, σεξ στο κέντρο με τσατσίκι και με σουβλάκια. Δεν μπορώ να τη βρω με κομπιούτερ και με κουμπάκια. New Age and rock, σεξ στο κέντρο με τσατσίκι και με σουβλάκια. Αυτός ήταν ο Τζίμις Πανούσης με το γνωστό τραγούδι Αχ Ευρώπη. Είμαστε στην εκπομπή Χαμηλές Πτήσεις, όπως πάντα τα Σάββατο 14 του Μαρτίου, με τον Κώστα Φωτιάδη και τον Παντελή Αιναλή. Λοιπόν, έχουμε στην γραμμή μας τον κύριο Καζάκη, οικονομολόγο και εκπρόσωπο του ΕΠΑΜ. Κύριε Καζάκη, να σας θέσω κι εγώ ένα ερώτημα σχετικά με αυτό που κάνει η κυβέρνηση σήμερα. Πολλοί λένε ότι τι να κάνει η κυβέρνηση, δεν είχαμε εντολή να επιστρέψουμε στη δραχμή, δεν έχουμε εντολή να κάνουμε αυτό, έπρεπε να συμβιβάσουμε, το να μείνουμε στην Ευρώπη και να φύγουμε από τη λιτότητα. Είναι δύο δύσκολα πράγματα, αντιφατικά κατά τη γνώμη μου, και άρα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Μπορεί να δικαιολογηθεί κανείς. Εσείς τι λέτε, ο λαός όντως έδωσε αυτή την εντολή? Όχι, νομίζω ότι την εντολή, αυτό που μας είπε ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μας είπε αυτό ακριβώς που λέτε τώρα και που δεν το λέτε εσείς, όντως μας το λένε οι προπαγανδιστές της κυβέρνησης. Δεν έδωσε την εντολή να μείνουμε πάση θυσία στο ευρώ και ό,τι μπορούμε να κάνουμε ας κάνουμε. Όχι. Αυτό άλλωστε μας το λέει τώρα η κυβέρνηση. Στη ΔΕΘ, αν διαβάσετε, στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης που παρουσίασε για πρώτη φορά το πρόγραμμα του ο κύριος Τσίπρας, τι μας είπε? Μέσα στα πλαίσια αυτά που υπάρχουν, ευρώ και χρέους, με δεδομένο ότι θα παλέψουμε να μειώσουμε, να διαγράψουμε το μεγαλύτερο μέρος του χρέους, μπορούμε να κάνουμε αυτά. Και μας είπε μια σειρά μέτρα ανακούφισης, έτσι, και φυσικά την αποφυγή της λιτότητας. Αυτό μας είπε. Εάν τώρα η κυβέρνηση ανακαλύπτει ότι μέσα στο ευρώ, με το δεδομένο πλαίσιο και υπό τον εκβιασμό των λεγόμενων Ευρωπαίων εταίρων, δεν μπορεί να κάνει ούτε αυτά, τότε οφείλει να είναι ειλικρινής απέναντι στο ελληνικό λαό και να βγει για να πει ότι σας είπα ότι μπορώ να τα κάνω, δυστυχώς δεν μπορώ να τα κάνω. Και έτσι να ζητήσει από τον ελληνικό λαό να επιλέξει τι πρέπει να γίνει. Να μείνουμε στο ευρώ και να μην πάρει ανάσα, ή να υπάρχει ένα εναλλακτικό σχέδιο. Και αν το θέλουμε, να πάμε σε δημοψήφισμα, βρε αδερφέ. Γιατί δηλαδή τόσο μας πειράζει? Αν θέλουμε να δούμε τι ακριβώς θέλει ο λαός. Θέλει να μείνει σε αυτή την κατάσταση και να συνεχίσει σε αυτό το μονοπάτι για να μην φύγει από το ευρώ, ή να επιλέξει μια άλλη τακτική που έστω και με δυσκολία θα τον βγάλει από το αδιέξοδο. Νομίζω με αυτόν τον τρόπο έπρεπε να μιλήσει και με ειλικρίνεια. Δεν μπορείς κατόπιν εορτής να προσπαθείς να δικαιολογήσεις τον εαυτό σου λέγοντας δεν μπορώ να τα κάνω εγώ αυτά, οπότε μένουμε στο ευρώ. Συγγνώμη. Θα είναι αυθαίρετο αυτό και αποκλείεται να πάμε σε δημοψήφισμα. Μπορεί να το κάνει αργότερα. Ναι. Εγώ προσωπικά θα το υποστηρίξω, όπως το είχα υποστηρίξει και τότε που το είχε ανακοινώσει ο κύριος Παπανδρέου. Βέβαια για το Θεαθήνε το είχε ανακοινώσει, όπως ξέρουμε. Αλλά εγώ είμαι υπέρ του δημοψήφισματος. Βεβαίως είμαι υπέρ. Ανεξάρτητα ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Γιατί, να σας πω για ποιο λόγο. Γιατί ανεξάρτητα το τι ερώτημα θα κάνουν ή την προπαγάνδα που θα πέσει, τουλάχιστον θα υποχρεωθούν να αναμετρηθούν οι δύο διαφορετικές απόψεις ισότιμα με επιχειρήματα. Έστω και για λίγο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Κάτι που δεν έχει γίνει για τα 5-6 τελευταία χρόνια που μπαίνει το θέμα επιτακτικά. Το χρέος θα μπορέσει να πληρωθεί? Με τίποτα. Με τίποτα. Το νέο παλαϊκό μέτωπο υποστηρίζει διαγραφή του χρέους. Ναι. Και ότι πρέπει να είναι μονομερής.
Ναι, το αρχαίο δεν είναι. Χωρίς να προηγηθεί λογιστικός έλεγχος. Κοιτάξτε, γιατί κάποιοι άλλοι λένε ότι πρέπει να γίνει λογιστικός έλεγχος και μετά να διαγραφεί. Ναι, κοιτάξτε, αυτό θα ίσχυε όταν ήταν ένα χρέος το οποίο συνδέεται με δανειακές συμβάσεις και τα λοιπά, που δεν ξέρουμε τι έχει συμβεί με τις δανειακές συμβάσεις με τράπεζες και όλα αυτά τα πράγματα. Το δικό μας χρέος είναι πολύ καθαρό. Πριν μπούμε στο μνημόνιο ήταν 92% ομόλογα. Ελληνικά ομόλογα τα έχει εκδώσει το ελληνικό κράτος. Τα ομόλογα δεν πάνε να χτυπιέσαι κάτω. Δεν μπορείς να ανακαλύψεις πώς έχουν πάει και πού έχουν πάει. Μάλιστα. Τώρα ξέρουμε επακριβώς ποιο είναι το χρέος. Το χρέος είναι κατά 240 δισεκατομμύρια στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό. Περίπου άλλα 40 δισεκατομμύρια είναι Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και εγχώριες τράπεζες. Και τα υπόλοιπα είναι στα χέρια hedge fund και επενδυτικών κεφαλαίων που τους βλέπουμε πώς δραστηριοποιούνται μέσα από την κερδοσκοπία που κάνουν στο χρηματιστήριο, στη δευτερογενή αγορά κτλ. Δηλαδή χρωστάμε τις Μιχαλούς. Ναι, σημασία όμως δεν έχει ποιος τα έχει αυτά στα χέρια του. Σημασία έχει πώς προήλθε κιόλας αυτό το χρέος. Αυτό όμως τι απαιτεί? Δεν θέλει λογιστικό έλεγχο χρέους. Απαιτεί συνολικό και σε βάθος δημοσιονομικό έλεγχο του κράτους. Μάλιστα. Δηλαδή να μάθουμε τι έγιναν τα λεφτά του Έλληνα πολίτη. Ναι, αλλά γιατί τα δικά μας χρήματα είναι. Αφού απαγορεύεται να ελέγξει το κράτος στην Τράπεζα της Ελλάδος. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Τότε... Ακόμη και σήμερα, να ξέρετε ότι μέχρι το 1998 το δημόσιο δημοσίευε στοιχεία για το τι χρέη έχει. Να πω ένα συγκεκριμένο στοιχείο. Ο ΟΔΙΧ από τότε που δημιουργήθηκε και μπήκαμε στο ευρώ δεν δημοσιεύει στοιχεία. Ούτε καν αυτό δηλαδή δεν κάνουν. Λοιπόν, και εγώ θα περίμενα από την κυβέρνηση να κάνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, δεν ξέρω τι δουλειά κάνετε, αλλά λέω, αν έπαιρνες ένα μαγαζί στα χέρια σου. Ναι. Το πρώτο πράγμα που θα έκανες τι ήταν? Να ελέγξεις την ταμειακή θέση του μαγαζιού. Να δεις σε τι κατάσταση βρίσκεται. Και μετά να κάνεις απογραφή εμπορεύματος, να ξέρεις τι έχεις. Συμβαδίζουν τα χαρτιά με την πραγματικότητα. Μάλιστα. Γιατί δεν το κάνει αυτό η κυβέρνηση? Εγώ τρελαίνομαι. Δηλαδή, είναι ποτέ δυνατό να παραλάβεις ένα κράτος το οποίο ξέρεις ότι βασιλεύει η κλεπτοκρατία? Έτσι, η ασυδοσία, η ευθερεσία και όλα αυτά τα πράγματα που όλοι ξέρουμε. Συμπεριλαμβανομένων και των κομμάτων που κυβερνούν σήμερα, που τα κατάγγελναν. Και δεν κάνουν μια στοιχειώδη δημοσιονομική έρευνα. Απόδειξη το ότι δεν κάνουν τέτοια έρευνα είναι αυτό που αποκάλυψε το Financial Times, ότι 555 εκατομμύρια ευρώ δόθηκαν παρανόμως στον Ευρωπαϊκό Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Λεφτά υπάρχουν. Ενώ τα λεφτά ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Μάλιστα. Αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι τραγικό. Φανταστείτε πόσα λεφτά έχουν φύγει έτσι. Κύριε Καζάκη, κάποιος φίλος της εκπομπής μου είπε τα εξής: ότι φοβάται το υπάρχον πολιτικό σύστημα με τα γνωστά πρόσωπά του, τόσο εντός ευρώ όσο και εκτός ευρώ. Και μάλιστα μου είπε δεν έχει δίκιο. ότι δεν έχει άδικο. Εκτός ευρώ ακόμη περισσότερο. Και συμπληρώνοντας μου είπε τα εξής: ότι και λόγω άγνοιας ή έλλειψης γνώσης πραγματικής οικονομικής κατάστασης, ο κάθε λαϊκιστής δημαγός πολιτικός που αυτή η χώρα βγάζει με το τσουβάλι θα βαπτίσει το ψάρι κρέας και θα φτάσουμε στην ίδια ή σε χειρότερη κατάσταση. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Αλλά ναι. Δηλαδή, επειδή λέει το ενιοπαλαϊκό μέτωπο εθνικό νόμισμα, και εδώ βέβαια πρέπει να γίνει μια ξεχωριστή εκπομπή μόνο γι' αυτό, με ποιους? Έτσι μου είπε. Κοιτάξτε, και σας ρωτάω. Είναι σαφές ότι δεν εννοούμε με το σημερινό πολιτικό προσωπικό. Μάλιστα. Δεν υπάρχει τρόπος με αυτούς να πας μπροστά. Όσο υπάρχει από το πολιτικό προσωπικό, το μόνο που κάνει είναι να διαφθείρει και οτιδήποτε γεννιέται, να το πούμε έτσι, και είναι άφθαρτο. Το βλέπουμε με την τελευταία κυβέρνηση. Όσον αφορά το εθνικό νόμισμα, λίγο για πείτε μας. Εδώ ο κύριος Βαρουφάκης, ερωτώμενος κιόλας, είπε ότι και να θέλαμε, λίγο πολύ αυτό είπε, και να θέλαμε να επιστρέψουμε σε κάποιο δικό μας νόμισμα, επειδή δεν το έχουμε στο χέρι και θα έπρεπε περίπου σε ένα εξάμηνο να το δημιουργήσουμε, δεν μπορούμε να πάμε, γιατί στην ουσία είναι σαν να ανακοινώνεις 6 μήνες πριν ότι θα πτωχεύσεις ή ότι θα πας σε ένα άλλο νόμισμα που δεν το έχεις, και τότε θα μας δημιουργούνται ένα πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα.
Άρα, εκ των πραγμάτων δεν μπορούμε, λέει, και να θέλουμε να πάμε. Εσείς τι λέτε, μπορούμε, αν πούμε ότι είναι λύση του εθνικού νόμισμα, γίνεται, είναι εφικτή? Δεν ισχύει αυτό. Όντως, θέλεις τουλάχιστον 6 μήνες για να εισάγεις το νέο εθνικό νόμισμα. Αλλά όταν ανακοινώσεις, σήμερα για παράδειγμα, ανακοινώνουμε ότι φεύγουμε από το ευρώ, σημαίνει ότι πλέον δεν υπόκειται η Ελλάδα στους εκβιασμούς του Ντράγκη και στους περιορισμούς του Ντράγκη, δηλαδή της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Και έτσι, αντί για παράδειγμα να επιτρέπουμε στον Ντράγκη να κόβει χρήμα για να δίνεται στις τράπεζες, θα μπορεί το ελληνικό κράτος να κόψει χρήμα, ηλεκτρονικό χρήμα, όπως κόβει αυτή τη στιγμή ο κύριος Ντράγκη, για να δώσει στις τράπεζες, και να το δώσει όχι στις τράπεζες, αλλά στα χαμηλόμιστα και εξαθλιωμένα στρώματα του ελληνικού πληθυσμού. Δείτε για παράδειγμα ότι αν φύγουμε από την πρώτη μέρα θα μπορούμε να διαθέσουμε όσο χρήμα θέλουμε σε εκείνους που έχουν πραγματικά ανάγκη, αντί να τους αντιμετωπίζουμε ως επέτες κρατικής ελεημοσύνης, όπως είναι το νομοσχέδιο για την ανθρωπιστική κρίση. Αυτή τη στιγμή έχουμε 1.200.000 νοικοκυριά κάτω από το όριο της φτώχειας επίσημα στην Ελλάδα, με βάση τα στοιχεία της Ελστάτ. Όλους αυτούς αύριο το πρωί μπορούμε να τους δώσουμε από 5.000 σε όλα αυτά τα νοικοκυριά, και σε ορισμένους που είναι σε πιο άθλια κατάσταση, δηλαδή υπάρχει πρόβλημα κατοικίας κτλ., να δώσουμε επιπλέον, και με βάση τα παιδιά, το μέγεθος της οικογένειας κτλ. Όλο αυτό δεν είναι παρά 5 με 6 δισεκατομμύρια συνολικά δαπάνη. Μα κοιτάξτε εδώ, εάν σταματήσουμε να πληρώνουμε το χρέος, πρώτον, δεν έχουμε ανάγκη να πάμε να δανειστούμε ή να βρούμε λεφτά για το χρέος. Δεύτερον, σταματάμε την πληρωμή προς τις τράπεζες αυτή τη στιγμή. Τις αφήνουμε και πτωχεύουν. Γιατί το να πτωχεύσει μια τράπεζα είναι πιο εύκολη ιστορία από το να πτωχεύσει μια βιομηχανία ή μια βιοτεχνία ή ένα μαγαζί απλό, το οποίο δεν θα μπορεί να ξανανοίξει μετά. Ενώ οι τράπεζες δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα τραπεζικό λογιστήριο, χρηματοοικονομικό λογιστήριο, το οποίο το ανοίγεις την επόμενη μέρα όπως ακριβώς το θέλεις. Σαν κράτος εννοώ βεβαίως, πρώτα για κυρία. Και το χρηματοδοτείς δίνοντας ακριβώς τα χρήματα που χρειάζονται, δημιουργώντας ηλεκτρονικό χρήμα. Μέχρι να μπούμε στο εθνικό νόμισμα, αυτό το ηλεκτρονικό χρήμα θα είναι ευρώ. Θα είναι ευρώ. Δεν το καταλαβαίνω. Γιατί επέτρεψαν, παράδειγμα, στην Ιρλανδία η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να κόψει τέτοιο ηλεκτρονικό χρήμα της τάξης των 100 δις, σας πληροφορώ, 100 δις το 2011, για να δώσει στις τράπεζες της και να μην μπορούμε εμείς να κόψουμε, να εκδώσουμε αυτό το ηλεκτρονικό χρήμα για να το πάρει ο Κοσμάκης που έχει ανάγκη. Και ξέρετε τι σημαίνει να το πάρει ο Κοσμάκης που το έχει ανάγκη. Αυτόματα θα δημιουργήσουμε αγοραστική δύναμη στην αγορά, θα αρχίσει να σηκώνεται η αγορά, θα μπορεί ο ελευθεροπαγγελματίας και ο μικρομεσαίος να έχει τζίρο και έτσι να μπορέσει να δημιουργήσει εισόδημα και για αυτούς. Θέσεις εργασίας, δυνατότητα επενδύσεων. Εάν αυτή τη στιγμή δώσουμε 5 δισεκατομμύρια στον Κοσμάκη που βρίσκεται στον πάτο, να το πούμε έτσι, είναι στα τελευταία του, αυτό έχει συντελεστεί 4. Δηλαδή ένα πολλαπλασιαστή 4. Το πολλαπλασιάζει το εισόδημα για την οικονομία επί 4. Δηλαδή θα παράξει εισόδημα για όλη την οικονομία της τάξης των 20 δισεκατομμυρίων. Φανταστείτε ότι από τα 20 δισεκατομμύρια αυτά επιπλέον εισόδημα, εάν κατεβάσουμε τη φορολογία, δεν είναι 43%, την κατεβάσουμε στο 26%, εκεί που είναι ο μέσος όρος του ΟΣΑ, δείτε, είναι 4-4,5 δισεκατομμύρια φόρους για το κράτος. Δηλαδή, την πρώτη χρονιά τα δίνεις τα 5 δισεκατομμύρια και τα εισπράττεις την επόμενη χρονιά μέσα από την άνοδο της οικονομίας σου. Αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει και τώρα με το ευρώ, να δώσουν 5 δισεκατομμύρια στον κόσμο? Αυτό. Δεν επιτρέπεται γι' αυτό. Δεν επιτρέπεται. Μόνο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έχει δικαίωμα να εκδίδει χρήμα και μόνο και εσύ σαν κράτος ή σαν επιχείρηση ή σαν νοικοκυριό μπορείς να το πάρεις μόνο διαμέσου της τράπεζας. Και δανεικό. Ναι, βεβαίως, αφού μέσω της τράπεζας πώς το παίρνεις? Σαν δάνειο. Κύριε Καζάκη, το όχι της Ισλανδίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση δείχνει ότι υπάρχει εναλλακτικός δρόμος για τις ευρωπαϊκές χώρες? Μα κοιτάξτε, το όχι της Ισλανδίας συνοδεύεται και από το όχι της Πολωνίας. Λίγους μήνες νωρίτερα είχε πει όχι και η Πολωνία. Μάλιστα.
Λοιπόν, ενώ έχει μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε όχι στο ευρώ η Πολωνία. Όχι στο ευρώ. Λοιπόν, αυτό τι δείχνει? Δείχνει ότι βλέπουν την κατάσταση που έχουμε μέσα εδώ και σου λέει έχουμε υποφέρει που έχουμε υποφέρει, έχουμε υποστεί τα πάνδυνα. Προσπαθούν τώρα, ειδικά η Ισλανδία έχει μπει σε ένα καλό δρόμο, σιγά σιγά αρχίζει και ξαναπατά στα πόδια της. Η Ισλανδία. Για την Ισλανδία λέτε. Ισλανδία. Ναι, γιατί είπατε Ιρλανδία, ναι, γι' αυτό. Συγγνώμη. Για την Ισλανδία. Αν τώρα μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καήκανε. Μάλιστα. Θα έχει μέλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση με αυτές τις πολιτικές? Δεν υπάρχει μέλλον, όχι. Γιατί βλέπουμε ότι τελευταία στο Eurogroup τόσο την Ιταλία όσο και στη Γαλλία τη δώσαν πάλι 2 χρόνια παράταση, λέει, για το υψηλό έλλειμμα. Ναι. Γιατί δεν πήρανε και εκεί τα ίδια μέτρα που παίρνουν σε εμάς? Γιατί είναι άλλο το μέγεθος της Γαλλίας και της Ιταλίας και άλλο το μέγεθος της Ελλάδας. Συν το γεγονός ότι σας είπα ότι έχουν ένα πολιτικό προσωπικό που ναι μεν έχει εξαγοραστεί από τις τράπεζες, τραπεζικό καρτέλ της Ευρωζώνης, αλλά δεν είναι τόσο εξευτυλισμένο όσο το δικό μας για να λέει συνέχεια ναι. Αντέχει, κύριε Καζάκη, μια έξοδο της Ελλάδας από την Ευρωζώνη η Ευρώπη? Το αντέχει αυτό? Όχι, είναι προετοιμασμένη? Όχι. Μην ακούτε αυτά που λένε Σόιμπλε και λοιποί. Έτσι και φύγει η Ελλάδα από την Ευρωζώνη θα καταρρεύσει ολόκληρο το οικοδόμημα. Ναι, αλλά πολλοί μας λένε ότι να μην κάψουμε, λέει, τους Ευρωπαίους. Μα δεν τους κάνουμε και εμείς τους Ευρωπαίους, ίσα-ίσα τους δίνουμε τη δυνατότητα στους λαούς να αποκτήσουν ξανά την ελευθερία τους. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή υποφέρουν όλοι. Ο κάθε λαός με το δικό του τρόπο βεβαίως και με το δικό του επίπεδο, αλλά υποφέρουν όλοι. Ναι. Μια ερώτηση ακόμα θέλουμε να κάνουμε. Πολλές είναι οι ερωτήσεις. Ο κύριος Βαρουφάκης αυτοπροσδιορίστηκε ως φιλελεύθερος κομμουνιστής και πρόσθεσε πως είναι και μαρξιστής. Γίνεται να δηλώσει κάποιος αυτή την ιδιότητα? Να είσαι και φιλελεύθερος και κομμουνιστής? Ναι. Νομίζω ότι ο καθένας μπορεί να δηλώνει τι θέλει. Ναι. Υπάρχει αυτό το πράγμα στην οικονομία, εσείς που τα ξέρετε? Ποιο είναι το οικονομικό μοντέλο που νομίζετε ότι θέλει να προωθήσει ο ΣΥΡΙΖΑ? Νομίζω ότι αν δεχτούμε τις δηλώσεις, κοιτάξτε, είναι λιγάκι δύσκολο, γιατί εξαρτάται ποιες δηλώσεις να πάρεις του κυρίου Τσίπρα. Την πρώτων εκλογών ή μετά τις εκλογές? Πρώτων εκλογών θα έλεγα ότι ο κύριος Τσίπρας είχε σαν μοντέλο μια παραλλαγή ενός κενσιανικού μοντέλου στην οικονομία. Αυτό είναι αριστερό? Αμερικανικής, Obamacare, δηλαδή μια παραλλαγή της πολιτικής Ομπάμα. Yes, we can. Αλλά σήμερα είναι ακραία νεοφιλελεύθερος. Όταν έρχεται και μας λέει ότι ο ΟΣΑ είναι οι μεταρρυθμίσεις που ποθούμε για να αλλάξουμε την Ελλάδα, μα ο ΟΣΑ είναι ακραία νεοφιλελεύθερος. Και οι θέσεις του για το ΤΑΙΠΕΔ, οι τελευταίες? Μα όχι μόνο, για όλη την πολιτική. Δεν είναι μόνο αυτό. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Είπαμε προηγουμένως για τους ασφαλιστικούς φορείς. Μέσα στο νομοσχέδιο που μπήκε στην OpenGov, δηλαδή για την διαβούλευση για το ζήτημα των εκατοδόσεων, των δόσεων προς την εφορία, την Παρασκευή το βράδυ, περιλαμβάνεται τροπολογία με βάση την οποία κλείνει με το έτσι γουστάρω το περίφημο, μια δημόσια εταιρεία η οποία λέγεται Αττικό Παραλιακό Μέτωπο. Πρόκειται για την Αθηναϊκή Ριβιέρα, όπως ονομάζεται. Δηλαδή πρόκειται για μια δημόσια εταιρεία με μηχανικούς και προσωπικό που επιστατεί στο παραλιακό μέτωπο από το ΣΕΦ, δηλαδή από το Φάληρο μέχρι το Σούνιο. Μιλάμε για ένα φιλέτο, γι' αυτό και τη λένε Αθηναϊκή Ριβιέρα. Έτσι. Κλείνουν αυτή την επιχείρηση, πετάνε 20 εργαζόμενους στον δρόμο για να περάσει η Αθηναϊκή Ριβιέρα, δηλαδή αυτό το παραλιακό μέτωπο, ένα από τα πιο, πώς να το πούμε, τα πιο μεγάλα φιλέτα της Μεσογείου, λέγεται αυτό το πράγμα, παραλιακό φιλέτο της ολόκληρης Μεσογείου, να περάσει το ΤΑΙΠΕΔ για άμεσο ξεπούλημα. Πώς θα τους χθες διάβαζα την ομιλία που έκανε ο κύριος Καμένος, ο οποίος πήγε εκ μέρους της κυβέρνησης σε μια εκδήλωση για τις εξωστρεφείς επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Και ξέρετε τι είπε? Μία από τα ίδια. Ότι εμείς θα δώσουμε χαμηλότερους φόρους στις πολύ μεγάλες εταιρείες, ενώ πεθαίνουν οι μικρομεσαίοι με τους φόρους. Την ίδια ώρα, λέει, θα φτιάξουμε ειδικές ζώνες ειδικού φορολογικού καθεστώτος. Οικονομικές. Δηλαδή ειδικές οικονομικές ζώνες.
και ανακοίνωσε ότι θα επεκταθεί ακόμη περισσότερο η Κόσκο από εκεί που είναι. Μάλιστα. Με συγχωρείτε, ποια είναι η διαφορά με τους προηγούμενους? Μάλιστα. Κύριε Καζάκη, μια τελευταία ερώτηση από μένα και μια από τον Παντελή και να κλείσουμε. Έχετε πέσει μέσα σε όλα εκτός από ένα, ότι δεν έχει ξεσηκωθεί ο λαός. Αυτό ναι. Αυτό τι φταίει, τι γίνεται, γιατί ο λαός δεν ξεσηκώνεται? Νομίζω ότι ο ελληνικός λαός έχει... Γιατί, με συγχωρείτε, δίνει λευκή επιταγή στα κόμματα και δεν βγαίνει, όχι σώνει και καλά κάνει την επανάσταση, να επιμορφωθεί, να ψαχτεί, να κοιτάξει να ενημερωθεί? Γιατί γίνονται και κάποιες μελέτες που δείχνουν, με συγχωρείτε, δείχνουν ότι και αυτοί που μπαίνουν στο ίντερνετ ένα πολύ μικρό ποσοστό ψάχνει την ενημέρωση. Σε αυτό έχετε δίκιο. Λοιπόν, αλλά να το δούμε, πέρασαμε δύο φάσεις. Η πρώτη φάση ήταν η φάση της γενικής διαμαρτυρίας. Θυμόμαστε τις πλατείες, τις μεγάλες απεργίες, μεγάλες κινητοποιήσεις κτλ. Εκεί η γενική πεποίθηση του λαού είναι με την επίδειξη της διαμαρτυρίας του να εξαναγκάσει το πολιτικό προσωπικό της χώρας να επαναπροσανατολιστεί ή έστω να καθυστερήσει τις πολιτικές. Αυτό που έκανε για χρόνια δηλαδή. Αλλά το έκανε μεταπιτάσεως τώρα. Εκεί είδε ότι έχει μπροστά του έναν αδίστακτο εχθρό. Ότι το πολιτικό προσωπικό πλέον έχει ταυτιστεί πλήρως με τον κατακτητή, να το πούμε έτσι, τον σύγχρονο κατακτητή, και δεν υπάρχει περιθώριο να το αφήσει ούτε ανάσα. Αυτό διαπίστωσε στις μεγάλες κινητοποιήσεις του ελληνικός λαός και το διαπίστωσε πολύ άσχημα, ειδικά στην Αθήνα, όπου χτυπήθηκε άγρια, με χημικά, με ιστορίες, κάηκε το κέντρο της Αθήνας και όλα αυτά τα πράγματα. Από το παρακράτος κάηκε και όχι από τους διαδηλωτές. Λοιπόν, μετά πέρασε σε μια φάση όπου έπρεπε να αντιμετωπίσει τον εαυτό του. Το λέω σχηματικά. Μετά από αυτή τη φάση κατάλαβε ότι πρέπει να αλλάξουν τα πάντα σε αυτή τη χώρα. Δεν αρκεί να διαμαρτύρεσαι, πρέπει να διεκδικήσει να αλλάξουν τα πάντα, εκ βάθρων. Αυτό που έλεγε και ο φίλος σας προηγουμένως. Ότι δηλαδή με αυτό το πολιτικό προσωπικό δεν μπορείς να κάνεις τίποτα καλό. Ακόμη και το καλό γίνεται κακό. Οπότε πρέπει να αλλάξουν τα πάντα εκ βάθρων. Ποιος θα τα αλλάξει όμως? Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, αφού αυτοί που φέραν την κατάσταση μέχρι εδώ συνεχίζουν και μιλάνε το ελληνικό λαό οι περισσότεροι. Όμως, εκεί αντιμετώπισε τον εαυτό του ο μέσος Έλληνας. Κοιτάχτηκε στον καθρέφτη και τρόμαξε με αυτό που είδε. Και για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα λούφαξε, πιστεύοντας ότι αυτός που βλέπει στον καθρέφτη, την αντανάκλαση του εαυτού του δηλαδή, δεν είναι ικανός να τα βάλει με τα τέρατα που τον απειλούν. Γιατί έχει μάθει επί δεκαετίες στην πελατειακή σχέση, στο βόλεμα, στο ρουσφέτη, στην αυταπάτη που τους σερβίρουν τα μέσα μαζικής. Και στα δανεικά. Και στα δανεικά, κύριε Καζάκη. Στη δανεική ζωή. Παράδειγμα. Ναι, λίγο σύντομα, κύριε Καζάκη, πρέπει να κλείσουμε. Ένα πολύ απλό παράδειγμα. Ναι. Η δική μου γενιά, όταν πρωτοπολιτικοποιήθηκε 18 χρονών, να το πούμε έτσι, ζήσαμε τις εκλογές του 1981. Εκεί ο ελληνικός λαός, σύσσωμος με πολύ νοπές εμπειρίες από έναν Ατήλα, δύο Ατήλες στην Κύπρο, με την απειλή στη γειτονιά του δηλαδή, με το γεγονός ότι μόλις βγαίναμε από ένα καθεστώς, πώς να το πούμε έτσι, μυσαλλοδοξίας ανάμεσά μας, που ήταν έντονα ακόμη οι αναμνήσεις του εμφυλίου πολέμου, ψήφισε κατά 60% με ένα πρόγραμμα που έλεγε ΕΟ και ΝΑΤΟ το ίδιο συνδικάτο να σηκωθούμε να φύγουμε από την ΕΟ. Ζούμε τα ίδια, λέτε. Το 1981. Ναι. Να πετάξουμε τις βάσεις του θανάτου που λέγαμε τότε και όλα αυτά τα πράγματα, χωρίς να φοβάται και χωρίς να φοβάται ότι θα πάθει τίποτα, διότι τότε η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού δούλευε στην παραγωγή, είτε στη βιομηχανία, είτε στη βιοτεχνία, είτε στην αγροτική παραγωγή. Ναι. Τώρα η συντριπτική πλειοψηφία του λαού, μάλλον ένας στους δύο Έλληνες αργεί, δεν έχει δουλειά δηλαδή, γιατί έχει καταστραφεί ή αν είναι μικρομεσαίος ελευθεροεπαγγελματίας ή είναι άνεργος. Λοιπόν, και οι άλλοι μισοί παρασιτούν, δουλεύουν σε μια παρασιτική οικονομία που στηρίζεται στα δανεικά και σε επιδοτήσεις. Να γιατί υπάρχει ένα θέμα με τον Έλληνα που σου λέει σήμερα, μα και εγώ τι θα πάθω, αν φύγω από αυτούς, ποιος θα μου δίνει δανεικά και ΕΣΠΑ και κονδύλια από την Ευρώπη? Δεν μπορεί να φανταστεί ότι η βασική πηγή πλούτου
Είναι η δουλειά του. Ναι. Το να του δοθεί η δυνατότητα να δουλέψει όπως αυτός ξέρει καλύτερα. Και να δοθεί η δυνατότητα, όπως είπατε. Αυτό είναι το βασικό.